Πολεμήσατε άοπλοι και νικήσατε, μικροί ενάντια στους ισχυρούς. Σας οφείλουμε ευγνωμοσύνη, διότι μας δώσατε αρκετό χρόνο για να επερασπιστούμε τους εαυτούς μας. Ως Ρώσοι και ως ένας λαός σας ευχαριστούμε. Μήνυμα για τους Έλληνες. Ραδιοφωνικός σταθμός Μόσχας, Σοβιετική Ένωση. Κεφάλαιο 42. Το τέλος του πολέμου. Η αποτυχημένη εισβολή των Ιταλών στην Ελλάδα θορύβησε τον Χίτλερ, ο οποίος προετοιμαζόταν για νέα εκστρατεία και δεν επιθυμούσε να εμπλακεί στα Βαλκάνια. Τώρα έπρεπε να παρέμβει, από φόβο μην ανοίξει νέο μέτωπο στο νότο. Η Βουλγαρία πήγε με το μέρος του άξονα τον Μάρτιο του 1941 και αμέσως άρχισαν οι προετοιμασίες για την εισβολή στην Ελλάδα. Ταυτόχρονα η Ιουγκοσλαβία, η οποία ήταν ουδέτερη έως τότε, αλλά έβλεπε τον πόλεμο να πλησιάζει, πήρε το μέρος των συμμάχων με πραξικόπημα. Στις 6 Απριλίου του 1941 ο άξονας εισέβαλε στη Ιουγκοσλαβία και Ελλάδα ταυτόχρονα. Αν και η αντίσταση ήταν σφοδρή, καμία από τις δύο χώρες δεν μπορούσε να κρατήσει. Οι Έλληνες πολεμούσαν ταυτόχρονα τους Ιταλούς στην Αλβανία, έχοντας κινητοποιήσει 300.000 άνδρες. Ενώ η άμυνα των οχυρών του Ρούπελ στη βουλγαρική μεθόριο κρατούσε, σύντομα ξέμειναν από εφόδια και περικυκλώθηκαν. Οι Γερμανοί συνέτριψαν τη Ιουγκοσλαβική αντίσταση και εισέβαλαν στο Κιλκής. Παρόλο που είχε ενισχυθεί με στρατεύματα από τη Βρετανία, η αντίσταση κατέρευσε και στις 9 Απριλίου οι Γερμανοί μπήκαν στη Θεσσαλονίκη. Γνωρίζοντας ότι δεν μπορούσαν να συγκρατήσουν τέτοιο αριθμό, Έλληνες και Βρετανοί οχυρώθηκαν στις Θερμοπύλες, σκοπεύοντας να κερδίσουν χρόνο για να αποσύρουν όσους περισσότερους άνδρες μπορούσαν. Οι Γερμανοί προέλαυσαν και στις 27 Απριλίου κατέλαβαν την Αθήνα. Μέχρι το τέλος του μήνα όλη η Ελλάδα είχε πέσει στα χέρια τους. Όμως η κυβέρνηση, ο βασιλιάς και μεγάλο μέρος των βρετανικών και ελληνικών στρατευμάτων είχαν καταφύγει στην Κρήτη, την οποία οχύρωναν. Οι Γερμανοί γνώριζαν ότι αν οι σύμμαχοι κρατούσαν την Κρήτη, η εισβολή στην Ελλάδα δεν θα ήταν επιτυχής. Τον Μάιο χιλιάδες αλεξιπτωτιστές έπεσαν στην Κρήτη και ύστερα από 10 ημέρες Βρετανοί και Έλληνες αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν στην Αίγυπτο. Οι απώλειες ήταν τόσο μεγάλες ώστε μετά τη μάχη της Κρήτης ο Χίτλερ δεν ξαναχρησιμοποίησε αλεξιπτωτιστές. Η νίκη του άξονα ήταν ολοκληρωτική. Η Ελλάδα διαιρέθηκε σε σφαίρες κατοχής, με Βουλγαρία, Ιταλία και Γερμανία να ελέγχουν διαφορετικά εδάφη. Η κατοχή υπήρξε από τις δυσκολότερες και αιματηρές περιόδους του ελληνισμού. Ως το τέλος του πολέμου είχαν λαιλατηθεί τα πάντα, χωριά είχαν καεί και σχεδόν 300.000 Έλληνες είχαν εκτελεστεί ή πεθάνει από την πείνα. Η πτώση της Ελλάδας και η γερμανική ενίσχυση στη Βόρεια Αφρική άλλαξαν το μέτωπο και οι Βρετανοί υποχώρησαν στην Αίγυπτο. Όμως κατέλαβαν τη Συρία και τον Λίβανο και εξασφάλισαν το πετρέλαιο στο Ιράκ. Το καλοκαίρι του 1941 οι Βρετανοί πολεμούσαν, μόνοι τους απεγνωσμένα και βρίσκονταν κοντά στην ήττα. Ο Χίτλερ θεωρούσε ότι τους είχε εξουδετερώσει και είχε στραφεί σε άλλα σχέδια. Τον Ιούνιο του 1941 η Γερμανία, υποστηριζόμενη από την Ιταλία, την Φιλανδία και τη Ρουμανία, κινητοποιώντας 4 εκατομμύρια άνδρες και χιλιάδες άρματα και αεροπλάνα, εισέβαλε στη Σοβιετική Ένωση. Η επιχείρηση Μπαρμπαρόσα βρήκε τους Σοβιετικούς σχετικά προετοίμαστους. Παρόλη τη λυσαλέα τους αντίσταση, το Δεκέμβριο οι Γερμανοί είχαν φτάσει έξω από τη Μόσχα. Όσο συνέβαιναν αυτά, ο Σινοϊαπωνικός πόλεμος μενόταν στην Ανατολή και οι Ιάπωνες χρειάζονταν πρώτες ύλες για να κερδίσουν. Με τους πάντες απασχολημένους στην Ευρώπη και με απόσταση έναν ωκεανό από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής,
αποφάσισαν να εισβάλλουν σε όλη την Νοτιοανατολική Ασία. Υπήρχε μόνο ένα πρόβλημα: ο αμερικανικός στόλος του Ειρηνικού. Καθώς οι Γερμανοί ξεχειμώνιαζαν έξω από τη Μόσχα, οι Ιάπωνες εκτέλεσαν μια ευνηδιαστική επίθεση στη Χαβάη, βυθίζοντας το μεγαλύτερο μέρος του αμερικανικού στόλου στο Πέρλ Χάρμπορ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, σοκαρισμένες, μπήκαν στον πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων. Οι κοιμόμενοι γίγαντες είχαν αρχίσει να ξυπνούν και ο πόλεμος έγινε αμφίροπος. Το 1942 οι Ιάπωνες κατέλαβαν το μεγαλύτερο μέρος του Ειρηνικού και απειλούσαν την Αυστραλία και την Ινδία. Δεν κήρυξαν τον πόλεμο στη Σοβιετική Ένωση, θεωρώντας ότι συνέφερε ελάχιστα. Οι Αμερικανοί κέρδισαν την ναυμαχία του Midway και αποφάσισαν να εστιάσουν στην απελευθέρωση νησιών στο Ειρηνικό. Στο ανατολικό μέτωπο, οι δυνάμεις του άξονα συγκράτησαν τη Σοβιετική επίθεση και έσεψαν την προσοχή τους στη Νότια Ρωσία, θέλοντας να εκμεταλλευτούν το πετρέλαιο. Η επίθεσή τους ήταν επιτυχής, μέχρι που ανακόπηκαν στο Στάλινγκραντ. Φαινόταν ότι οι Σοβιετικοί θα κατέρεαν. Επιτέθηκαν και στην Αίγυπτο, όμως οι Βρετανοί νίκησαν στη μάχη του El Alamein. Το 1943 στον Ειρηνικό οι σύμμαχοι άρχισαν να κερδίζουν συστηματικά. Εξουδετερώσαν τον Ιαπωνικό στόλο και επανέκτησαν πολλά νησιά. Πλέον οι Ιάπωνες συνειδητοποίησαν ότι η ήττα ήταν θέμα χρόνου. Ωστόσο, αρνούμενοι να συνθηκολογήσουν, αποφάσισαν να αμυνθούν μέχρι τέλους. Οι Αμερικανοί αποβιβάστηκαν στο Μαρόκο και ο άξονας έχασε την Βόρεια Αφρική. Με ναυτική και αεροπορική υπεροπλία, οι σύμμαχοι εισέβαλαν πρώτα στη Σικελία και ύστερα στην Ιταλία, θέλοντας να στερήσουν τη Μεσόγειο από τον άξονα. Η πολύ μεγάλη νίκη όμως είχε ήδη έρθει στο ανατολικό μέτωπο. Εγκλωβισμένοι στο Στάλινγκραντ και μέσα στο ρωσικό χειμώνα, οι Γερμανοί είχαν τρομακτικές απώλειες παρά την επιτυχή επίθεση. Οι Σοβιετικοί αντεπιτέθηκαν το χειμώνα του 1943, περικυκλώνοντας τους Γερμανούς. Το μέτωπο κατέρευσε και μετά τη νίκη του στο Κούρσκ πέρασαν στην αντεπίθεση. Στην Ευρώπη ο πόλεμος είχε αλλάξει τροπή. Το 1944 ο κάποτε ανίκητος άξονας βρισκόταν σε υποχώρηση σε όλα τα μέτωπα. Η Ιταλία συνθηκολόγησε, η Σοβιετική Ένωση έφτασε στα γερμανικά σύνορα, ενώ οι σύμμαχοι αποβιβάστηκαν στην Νορμανδία και απελευθέρωσαν τη Γαλλία. Τα Βαλκάνια εγκαταλείφθηκαν και η Ελλάδα ελευθερώθηκε. Τον Απρίλιο του 1945 οι Σοβιετικοί εισέβαλαν και κατέλαβαν το Βερολίνο. Η ναζιστική Γερμανία είχε καταρρεύσει και ο πόλεμος στην Ευρώπη είχε τελειώσει. Οι Ιάπωνες στον Ειρηνικό όμως αρνούνταν να συνθηκολογήσουν. Προτιμούσαν να πεθάνουν κατά χιλιάδες και οι σύμμαχοι δεν ήταν πρόθυμοι να εισβάλλουν στα Ιαπωνικά νησιά. Για τους λόγους αυτούς αποφάσισαν να χρησιμοποιήσουν ένα νέο όπλο για να εξαναγκάσουν τους Ιάπωνες να σταματήσουν την ανώφελή τους αντίσταση. Τον Αύγουστο του 1945 χρησιμοποίησαν την ατομική βόμβα στη Χιροσίμα και τον Ναγκασάκι. Σε κλάσματα δευτερολέπτου 200.000 άνθρωποι πέθαναν και σε αυτούς προσθέθηκαν 50.000 ακόμα που πέθαναν από τα τραύματά τους αργότερα, ενώ οι δύο πόλεις ισοπεδώθηκαν. Με την παράδοση των Ιαπώνων το Σεπτέμβριο του 1945, 6 χρόνια μετά την αρχή του, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έληξε. Τουλάχιστον 70 εκατομμύρια άνθρωποι είχαν πεθάνει και η Ευρώπη είχε καταστραφεί ολοσχερός. Τώρα θα ξεκινούσε η δύσκολη περίοδος της ανοικοδόμησης, αλλά τουλάχιστον θα υπήρχε ειρήνη. Δυστυχώς, αυτή η ειρήνη θα ήταν πολύ εύθραυστη, διότι ένα νέο είδος πολέμου εμφανίστηκε και η πρώτη του σύγκρουση θα ήταν στην Ελλάδα.